τρόπος ενημέρωσης είναι οι κινητές μονάδες. Επίσης, θερμοκοιτίδες επιχειρηματικότητας είναι μια φιλόδοξη προσπάθεια για αυτούς που θέλουν να ανοίξουν μια δουλειά έτσι ώστε αντί να νοικιάσουν και να πληρώνουν νίκιο, θα υπάρχει ένας χώρος που θα τους προσφέρει τα βασικά πράγματα, υποδομές, υπολογιστές, τηλεφωνικά δίκτυα, έτσι ώστε ίντερνετ, έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους άνετα από ένα κοινό χώρο. Επίσης, σημεία ενημέρωσης των φορέων και των χρηστών, ήδη υπάρχουν 3. Είναι ο Δήμος Βέρειας, είναι η Άνιμα Αστική, είναι και το κέντρο το μεταλλουργικό. Και βέβαια εδώ επίσης έχουμε μια άλλη φιλόδοξη προσπάθεια, το φόρουμ για την υποστήριξη των άλλων στόχων. Αυτό ήδη έχουμε έρθει σε μια επαφή με μια εταιρεία η οποία έχει αναπτύξει ένα λογισμικό, το οποίο είναι, όσοι γνωρίζετε, σαν το Facebook, εύκολο πράγμα, μέσα από το οποίο πλέον ηλεκτρονικά, ανεξάρτητα αν είσαι στη Σάντα ή στον Κοπανό ή στην Αλεξάνδρεια, μπορείς πλέον να επικοινωνείς με ανθρώπους που έχουν τα ίδια ενδιαφέροντά σου. Είναι μια φιλόδοξη προσπάθεια χρήσης της τεχνολογίας, πιστεύω ότι θα καταφέρουμε. Έχουμε και διακρατική συνεργασία. Υπάρχει μία συνεργασία με ένα κομμάτι της Ιταλίας με αντίστοιχα χαρακτηριστικά του Δήμου Βέρειας, όπου κάποια άτομα τα οποία θα επιλεχθούν από τους ωφελούμενους θα πάνε να επισκεφτούν την Ιταλία, να δουν τι κάνουν οι Ιταλοί εκεί και τι κάνουμε εμείς εδώ και ποιες είναι οι καλές πρακτικές που μπορούμε να μεταφέρουμε ένθεν και ένθεν. Επίσης βέβαια, αυτά που βλέπετε τώρα είναι τα 4 microsites, online shop, διάρκεια αποτελεσμάτων. Αυτά θα βοηθήσουν τους ωφελούμενους οι οποίοι θέλουν να αναπτύξουν μία μικρή επιχείρηση. Το πρόγραμμα προβλέπει, εδώ που λέμε online shop, ας το πω στα ελληνικά e-commerce, έτσι είναι το λένε, δηλαδή είναι πώληση μέσω του ίντερνετ, άρα λοιπόν προβλέπεται και αυτό. Ενημέρωση. Γραφείο τύπου και ενημέρωσης είναι τα 3 που σας ανέφερα. Κυρίως βέβαια το γραφείο τύπου το έχει αναλάβει ο Δήμος Βέρειας. Η κινητή μονάδα θα είναι 2 άτομα, όπως είπε και ο Γιώργος, 2 ομάδες των 2 ατόμων, όπου θα επισκεφτούν 150 σημεία, έτσι που το σχέδιο, σε όλο την περιφερειακή της Συμμαχίας, να ενημερώσουν σε διάφορα σημεία τους κατοίκους. Θα γίνει ένα συνέδριο εδώ στη Βέρεια με τους διακρατικούς μαζί, τους καλούς, έτσι ώστε να αποτιμηθούν τα αποτελέσματα. Εκτιμούμε ότι περίπου του χρόνου Απρίλιο, Μάιο, κάτι πίσω του προγράμματος ήδη έχουν καθυστερήσει για διαφόρους λόγους αρκετά. Το πρόγραμμα εγκρίθηκε, κύριε Αποστολόπουλε, το 2012. Δεν το συζητάμε αυτό, έχουμε ξεπεράσει τα εμπόδια, πρέπει να τελειώσουμε Ιούνιο του 2014. Άρα μας δίνουν 11 μήνες. Γι' αυτό τρέχουμε όλοι οι φορείς να μπορέσουμε μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα να το υλοποιήσουμε. Και βέβαια είναι το υλικό σχέση με τη πιστοποίηση. Η γάμα η δράση, εδώ είναι τα προγράμματα κατάρτισης, στα 4 προγράμματα κατάρτισης που βλέπονται, γυναική επιχειρηματικότητα, νεανική επιχειρηματικότητα, εναλλακτικές μορφές τουρισμού και δημιουργία, οργάνωση και λειτουργία κοινωνικών συνεταιρισμών. Δίνουμε στο σχεδιασμό στην αρχή και στην υποβολή της πρότασης, είχαμε δώσει μια σημαντική βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι, γιατί είναι ένα καινούριο κομμάτι, το οποίο μπορεί να βγάλει αρκετούς ανθρώπους, αρκετούς άνοιγους, να συσπηρωθούν, να δουλέψουν μαζί από την ανεργία. Βλέπετε ότι 6 ευρώ είναι ανά ώρα, είτε θεωρία είτε πρακτική και ανακαταρτιζόμενη.
καταρτιζόμενο. Οι δύο πρώτες καταρτήσεις έχουν 120 ώρες, ενώ οι άλλες δύο 150 ώρες. Τα λεπτά δεν μπορούν. Μικτάει. Είναι κάτι. Αλλά θέλαμε να αποφύγουμε επίσης τη διαδικασία έλα μωρέ, πάω στο πρόγραμμα, ας πάρω την επιδότηση, μια χαρά μετά. Θέλουμε σαν ομάδα όλοι οι φορείς αυτό να το αποφύγουμε. Είναι αυτό που είπε ο κ. Ταχματζίδης, ενεργές πολιτικές απασχόλησης. Αυτοί οι οποίοι θα επιλεχθούν και θα έχουν πραγματικά θα έχουν την θέληση να πάνε να δουν μπροστά. Και δεν θα πάρουν τα 900 ευρώ ή τα 600 ευρώ μετά να πούνε εντάξει τώρα, ας πάω στο σπίτι. Επίσης θα υπάρχει εδώ τη διάρκεια του προγράμματος, το βλέπετε, η ατομολογική κάλυψη. Πληροφόρηση ευρετική, εδώ επίσης, εντάχει τα λέω, νομικές υπηρεσίες για αυτούς οι οποίοι θα θελήσουν να ανοίξουν επιχείρηση, θα υποστηριχθούν για ένα χρονικό διάστημα. Εκτιμούμε ένα εξάμηνο μέχρι να αρχίσουν να παίρνουν μπρος. Επίσης, θα έχουμε ατομικές και ομαδικές συνεδρίες με ειδικούς ανθρώπους οι οποίοι θα συμβουλεύουν τους ωφελούμενους. Μην κάνεις αυτό, κάνε εκείνο, προχώρα έτσι. Και βέβαια, εδώ θα έχουμε και την βοήθεια της εμπειρίας των φορέων, που για τα μέσω μαθία είναι το εργατικό κέντρο, για τον Δήμο είναι ο Δήμος της Λέρες, ενώ για την άλλη μαστική είναι ο Γιώργος, η ομάδα του Γιώργου, στους οποίους φορείς υπάρχει εμπειρία αναφορικά με τη συμβουλευτική σε αυτά τα πράγματα. Ίσως είναι καιρός μεταξύ της κοινωνίας να διαχέονται και αυτού του είδους οι πληροφορίες. Κάνε αυτό, μη κάνεις εκείνο, για αυτό και για αυτό το λόγο. Θέλω να δώσω το λόγο στην Έκτη Λορένσου, η οποία είναι υπεύθυνη του έργου, να σας πει δύο λόγια για το σύστημα ποιότητας και ελέγχου το οποίο θα ακολουθήσουμε και ακολουθούμε μέχρι τώρα. Είναι κάτι το οποίο υπήρχε στον συντονιστή, το οποίο το καταθέσαμε, εγκρίθηκε παμψηφί θα έλεγα, και είναι κάτι το οποίο σέβονται, ένα σύστημα το οποίο σέβονται και οι 5 φορείς οι οποίοι εμπλέκονται στο πρόγραμμα.